Είναι το σωστό μικρόφωνο. Είναι το σωστό μικρόφωνο. Ναι, ναι. Λίγο να φτύσω, να δω. Εντάξει, το σωστό είναι. Τα πρώτα λεπτά. Ναι, καλησπέρα κυρία, τι κάνετε, καλά είστε? Και τώρα είμαι, τι λέει η κοπελιά, who's your dad? Who is your dad? Πήγα να πω ντάτι και boss και αγχώθηκα. Τελικά δεν έχω τόσο άνεση στην κάμερα, σου περίμενα. 2 μικρόφωνα φέραμε, ειδόλοι, και τώρα θα ηχογραφήσουμε με ένα μικρόφωνο. Απλά ο Κώστας το κρατάει έτσι, για ομορφιά. Έτσι, πάμε κανονικά, με 2 μικρόφωνα μιλάω. Λες και μισάτη. Λοιπόν. Σας ξέσχισα όλους, σε 10η θέση, αλλά σας άξιζε. Αυτό σας άξιζε, Ελλάδα. Okay. Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα σχολιασμό στο Τσακ. Έχω την τεράστια τιμή να έχω σήμερα καλεσμένο έναν από τους αγαπημένους μου ανθρώπους στο stand-up. Κάπως. Τον ένα και μοναδικό Κωνσταντίνο Βασουλάκο! Τι κάνεις, Κωνσταντίνο μου, πώς είσαι? Πιες λίγο καφέ βασικά, γιατί έχουμε κρύψει να μην φαίνεται ότι κάνουμε και product placement. Έχουμε βάλει who's the boss στο απόλυτο boss. Γιατί είμαι αφεντικός στη δουλειά μου. Και χωρίς λόγο, γιατί δουλεύω για τον καπιταλισμό. Οπότε αυτό. Έγινα κατζόλης ξαφνικά. Όλα καλά, με βρίσκεις σε καλή φάση γενικά. Δουλειά. Εχθές ήμουνα σε εταιρικό πάρτι. Τα εταιρικά πάρτι είναι όπως τα φοιτητικά πάρτι, απλώς όταν μεθάς και γίνεσαι χάλια, κάνεις με το σπίτι σου σαν άνθρωπος. Όχι. Επειδή είσαι καλό παιδί. Ναι, δεν ξέρω να βολάς από εδώ και από εκεί. Επειδή είσαι υπεύθυνος, πίνεις λίγο και ξερνάς μετά σπίτι σου. Θα πας στην εκκλησία αύριο? Οκ. Ξαφνικά στις προσωπικές ερωτήσεις. Ναι, βρίσκομαι σε σχέση αυτόν τον καιρό. Χωρίς λόγο. Σε σχέση με το Θεό εννοώ. Αυτό εννοώ. Αυτό ήθελες να πεις. Αυτό ήθελα να πω, ναι. Μπορεί, θα δω, δεν ξέρω. Τώρα φιλοξενώ κάτι φίλους εδώ, οπότε δεν ξέρω αν θα προλάβω. Φιλοξενεί κάτι φίλους, γιατί μάθαμε ότι θα έχουν μια παράσταση πάρα πολύ σύντομα. Θα έχει βγει ήδη το επεισόδιο, οπότε είχαν μια παράσταση, η οποία θα έχει πάει και πάρα πολύ καλά. Να πούμε σε πού ακριβώς ήταν η παράσταση? Σήμερα, Σάββατο, έχουν στο Γιαπί τα παιδιά από Αθήνα και αύριο θα παίξουμε πάλι αυτά τα παιδιά και εγώ με το Θανάση τον Κατζόλη στο Σινέβα Κούρα. Στο Σινέβα Κούρα. Άντε! Κάτσε. Είναι τα παιδιά που φιλοξενείς και ο Θανάσης. Οκ. Αυτή την παράσταση ποιος την διοργάνωσε? Το Θεσσαλονίκη Fringe Festival. Αλλά αυτά τα έχει κανονίσει αυτός που θα παίξει κυρίως την παράσταση, το Γιώργος ο Καραμαλής. Τα φιλιά μας στον Καραμαλή. Ο χωρίς μέσον. Χωρίς μέσον σίγουρα. Καραμαλής, αν και εντάξει, εδώ το όνομα να το πεις Θεσσαλονίκη θα το ανοίξουν 2-3 πόρτες σίγουρα. Καλή επιτυχία να πούμε. Ότι θα πάνε όλα τέλεια. Και θα πάνε καταπληκτικά. Είμαστε τέλειοι, είμαστε καταπληκτικοί, είμαστε καλύτεροι κομικοί για το επίπεδό μας. Μην πνιγείς, λίγο κατάπιε πρώτα, ναι. Δεν μου το έχω ξαναπεί ποτέ αυτό. Λοιπόν, πρώτη φορά τώρα μου τυχαίνει. Ναι, οπότε αυτό, ελπίζουμε να πάει καλά. Κωνσταντίνε, λοιπόν, εμείς γνωριζόμαστε από το ένδοξο έτος 2017, από τις πρώτες παραστάσεις στο παλιό μευτήριο στο Ενόλα, στο οποίο Ενόλα εγώ πρόσφατα έμαθα ότι ήταν gay club. Εγώ τα πηγαίναμε, νόμιζα ότι απλά κάναμε μευτήριο εκεί πέρα. Και δεν είχα καταλάβει. Κάναμε μευτήριο. Ενώ κάναμε παραστάσεις στο μευτήριο, δεν είχα καταλάβει καν ότι ήταν gay club και γενικά χώρος που γίνονται πάρτι και τέτοια. Και το έμαθα πολύ αργότερα. Αλλά ναι, τότε γνωριστήκαμε. Εγώ είχα κάνει πρώτη παράσταση 27 Νοεμβρίου 2017 με Αθανασούλη μαζί. Δεν είχαμε παίξει μαζί, νομίζω. Είχαμε παίξει πιο μετά μαζί. Περίμενε, εσύ στο μευτήριο κάνεις πρώτη παράσταση? Ναι. Μευτήριο 2017. Εγώ στο υπόγειο σε είχα γνωρίσει όμως. Ναι, εκείνη τη χρονιά νομίζω κάναμε ταυτόχρονα. Είχε στο υπόγειο που το οργάνωνε ο Πασπάτης με την Ήρα την Κατσούδα. Εμείς μαζί ίσως ναι, γνωριστήκαμε στο υπόγειο εκεί στο 17. Πρώτες 2-3 παραστάσεις που είχα κάνει πρέπει να είχαμε γνωριστεί κάπως. Οπότε ναι, αυτοί είμαστε και έχουμε παραμείνει στα κομικά στέκια. Στα κομικά στέκια. Το είπε. Ναι, το είπα. Δεν τράπηκα καθόλου, είμαι τέτοιος ανεκδίγητος. Και ναι, έτσι πάει καλά νομίζω για όλους. Λοιπόν, γενικά να πούμε ότι ο Φασουλάκος φημίζεται για το πόσο έτσι ευγενικά χρησιμοποιεί την ελληνική γλώσσα. Δεν φημίζεται για το ότι βομολοχεί ή ότι είναι πάρα πολύ έτσι χύμα σαν περσόνα στο stand-up. Και γράφει κατά βάση one-liners, από όσο γνωρίζω, έτσι. Ναι, αρχίζω λίγο να επεκτείνομαι, λίγο το πάω πάλι one-liners με μια βασική ιδέα, αλλά προσπαθώ να το κάνω λίγο πιο long form, να έχω παρατηρήσεις ή συγκρίσεις. Αλλά είναι σαν να είναι
πολλά one-liners μαζεμένα για ένα θέμα, ξέρω εγώ αυτό. Πάμε τώρα στα δικά μου. Γι' αυτό που τον έχω καλέσει εδώ πέρα. Θα μπλέξουμε τώρα. Ναι, για πες. Λοιπόν, θέλω λίγο να μας μιλήσεις για τα σχολικά σου χρόνια, αλλά ας τα χωρίσουμε σε κατηγορίες. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με το πολύ κλασικό. Πού γεννήθηκες και πού μεγάλωσες? Εγώ γεννήθηκα στο Κιλκής και μεγάλωσα στο Κιλκής, οπότε βάζουμε αυτό το πλαίσιο ως μια καθαρά επαρχιακή πόλη που βρίσκεται κοντά σε μεγάλο αστικό κέντρο στη Θεσσαλονίκη, αλλά είναι και ακριτικός νομός, είναι και γενικότερα νομός στη Βόρεια Ελλάδα, οπότε αυτό. Το έτος? Εμείς δημοτικό το 97 πήγαμε το 2004, ναι. Με την Παπαρίζου, λέει. Ναι, όχι, η Παπαρίζου ήταν το 5, σε παρακαλώ. Το 4 ήταν, ρε. Η Παπαρίζου ήταν το 5. Σε παρακαλώ, ξέρω από Eurovision. Πρώτον. Δεύτερον, έχουμε πάει 2004, ενώ είμαστε ακόμα καυλωμένοι για τους Ολυμπιακούς Αγώνες και για το Euro. Τα έχουμε όλα μαζί. Με το 2004 είναι μια περίεργη χρονιά, οπότε τελειώνει, παίρνουμε το Euro, γίνονται Ολυμπιακοί Αγώνες, είμαστε σε μια εθνική γκάβλα. Με γάμα κάπα η γκάβλα, σημαντικό. Η γκάβλα, είναι θεσσαλονικιώτικη αυτή, να το διαχωρίσουμε. Και πηγαίνουμε 2004 πρώτη δημοτικού. Τι που μας έχει τελειώσει το Πασόκ, έχει μπει Νέα Δημοκρατία δυνατά, θα γίνω Κατζόλης τώρα. Και πάμε σε μια πολύ καλή χρονιά, σε 2-3 πολύ καλή σεζόν. Πώς θα θυμάσαι τα σχολικά σου χρόνια? Ας μιλήσουμε πρώτα για το δημοτικό και μετά για το γυμνάσιο λύκειο. Ποια ήταν δηλαδή η πιο βασική ανάμνηση που είχες? Ήταν θετική, ήταν αρνητική? Νομίζω θετική γενικά. Ήταν μια ανέμελη περίοδος που απλά, ξέρω εγώ, ψαχνόμασταν ως παιδιά με διαφορετικές ασχολίες, ας πούμε, την κάθε χρονιά. Προφανώς μας ένοιαζαν άλλα πράγματα όταν ήμασταν πρώτη δημοτικού από ότι όταν ήμασταν έκτη. Αναμνήσεις είναι ότι ήμασταν απλά σε ένα σχολείο, το οποίο εμένα έτυχε και ήταν και στη γειτονιά μου, δηλαδή ήμουν αυτή τη φάση. Οπότε ήταν όλα, δηλαδή το σπίτι ήταν κοντά στο σχολείο, είχα δίπλα και τη γιαγιά μου και τον παππού μου στο σχολείο. Οπότε ήταν μια γειτονιά που μεγάλωνα εκεί πέρα συνέχεια, οπότε το έζησα όλο αυτό από κοντά. Έκανα παρέες, έκανα φίλους από εδώ και από εκεί. Εντάξει, υπήρχαν και, πώς να το πω, και ανταγωνισμοί και τα μπλεξίματα με άλλα παιδιά. Όχι μπλεξίματα τύπου παρανομίες, μπλεξίματα μαλώναμε, ξέρω εγώ, ποιος έχει μεγαλύτερο βαθμό. Αυτή ήταν η φάση μας, γιατί ήμασταν και καλό σχολείο. Αυτή ήταν η επόμενη μου ερώτηση. Πήγες σε δημόσιο ή σε ιδιωτικό? Σε δημόσιο, δεν έχουμε ιδιωτικό. Εμείς είμαστε φτωχοί άνθρωποι στο Κιλκής. Οι φτωχοί δηλώνουμε, άσχετα που βγάζουμε πόσα μαύρα, κάποιοι από εμάς. Δεν έχει ιδιωτικά. Δηλαδή, ιδιωτικά, άμα θα πήγαινες στη Θεσσαλονίκη, στο οποίο είχα πάρει εγώ υποτροφία για το Ανατόλιο, αλλά δεν πήγα ποτέ. Αλήθεια. Δεν πήγες πουθενά. Στο τέλος έκτη δημοτικού, κάποιους από εμάς στο σχολείο μας έβαλαν να δώσουμε εξετάσεις για Ανατόλια. Και θυμάμαι ότι με είχαν πάρει, αλλά δεν το συνέχισα γιατί δεν βόλευε τότε να κατέβω. Δηλαδή, ή θα έπρεπε να μετακονήσουν οι γονείς μαζί μου, ή θα έπρεπε να πάω σε οικοτροφείο και σε αυτά. Το οποίο βέβαια δεν ξέρω κατά πόσο είχα υποτροφία για το οικοτροφείο εκεί πέρα. Περίμενε, δηλαδή, εσύ έδωσες εξετάσεις. Τι εξετάσεις ήταν αυτές? Είχατε ύλη να διαβάσετε? Γιατί ξέρω ότι υπάρχουν κάποιες εξετάσεις, by the way. Είχα εγώ ένα φίλο μου που έδωσε πανελλαδικές, δεν έγραψε καλά. Και βρήκε κάποια στιγμή σε ένα online site που έλεγε εξετάσεις, ξέρω εγώ, για να μπείτε στο Ανατόλια. Δεν ήταν ακριβώς εξετάσεις με ύλη, ήταν σαν, ας πούμε, κάτι κοντά σε τεστ IQ, άμα θες να σου πω. Δεν θυμάμαι αν ήταν τεστ IQ. Σαν ύλη, νομίζω μας είχαν πει, επειδή τελειώναμε την έκτη δημοτικού, ότι απλά είναι η ύλη του δημοτικού. Φαντάζομαι ό,τι έχεις μάθει στο δημοτικό, δεν ξέρω, κάτι τέτοιο. Ή τουλάχιστον τις τελευταίες τάξεις, γιατί εντάξει, κάποια τα επαναλαμβάνεις. Και αλλά σε πήρανε. Ναι, νομίζω πόσα παιδιά. Είχαμε δώσει 10 παιδιά και πήρανε. Πόσο, 3-4 πήρανε. Αλλά νομίζω ότι κανείς δεν πήγε από εμάς. Ήμασταν εκεί στο Κιλκής, παιδιά, δηλαδή γνωριζόμαστε πάνω κάτω. Αυτή δηλαδή το μόνο πράγμα που σας παρήχαν, εντάξει, το οποίο δεν είναι και λίγο να σου έχουν μια ολόκληρη. Δηλαδή να σου πληρώνουν τα δίδακτρα με λόγια στον Ανατόλιο. Ναι, μη φοβάσαι. Το σκυλί μου απλά μην αγχώνεσαι, θέλει απλά να ξαπλώσει. Είναι τέλειο. Ναι, είναι τέλειο που δεν έχει κανένα απολύτως interaction. Γενικότερα δεν ξέρει από σκυλιά μου. Λέει, να σου πω. Αυτό, μα θέλει να κατουρίσει, θα κατουρίσει πάνω στον καναπέ. Είναι 13 ετών, δεν υπάρχει περίπτωση να. Ναι, τέλος πάντων. Ναι. Και όπως έλεγα. Κατά τα άλλα, μεγαλωμένο στην επαρχία, έτσι. Δηλαδή. Αγροτιά μόνο, παιδιά. Αγροτιά, Ροδάκινα. Καπνά, full καπνά στο Κιλκής, Ροδάκινα στο άλλο το χωριό του μπαμπά. Σαν παιδί τώρα στο δημοτικό. Τι παιδί ήσουν κοινωνικός, ήσουν ντροπαλός, πώς έτσι άρχισες να κοινωνικοποιείσαι με τα παιδιά? Δεν θεωρώ ότι ήμουν τόσο κοινωνικός. Ήμουν πάντα το καλό παιδί, γενικά της τάξης, το πιο ήρεμο, το πιο ντροπαλό.
Δηλαδή, τώρα. Τώρα, ακριβώς. Ρε παιδί μου, είναι αυτή η φάση που νομίζεις ότι δεν σε βλέπουν οι συμμαθητές σου και δεν είχα καθόλου παρεδώσει, αλλά για κάποιο λόγο στην Πέμπτη Δημοτικού, όταν κάναμε εκλογές εσωκομματικές, εννοώ τις εσωτερικές. Στην Πέμπτη Δημοτικού. Στην Πέμπτη Δημοτικού κάναμε εκλογές. Μέσα στην τάξη για να βγάλουμε πρόεδρο, Ναι. γραμματέα και ταμεία. Εγώ ήμουν όλα. Όχι, απλά για κάποιο λόγο με ψήφισαν και βγήκα δεύτερος, τρίτος. Ναι, και δεν το περίμενα και με έβγαλαν γραμματέα. Βέβαια, μετά κατάλαβα ότι πρέπει να κρατάω πρακτικά σε διάφορα πράγματα, οπότε με έβαλαν για τις χαμελοδουλειές. Να κάνω αυτό. Ήμουν απλά ο Χαμάλης από αυτή. Τι μαθητής ήσουν? Φαντάζομαι ότι πρέπει να σου. Δημοτικό. Σημειοφόρος. Και εγώ ήμουν σημειοφόρος, αλλά με κλήρωση. Και εγώ με κλήρωση ήμουνα. Ναι. Και το πιο ποιο είναι, μας μάζεψαν τότε είμαστε τα δύο τμήματα, ρε παιδί μου, στο σχολείο, στο δημοτικό. Το ένα τμήμα θα κάνει την 28 Οκτωβρίου παρέλαση και το άλλο τμήμα θα κάνει δύο παρελάσεις. Έχουμε την 25 Μαρτίου κλασικά και εμείς έχουμε την ημέρα απελευθέρωσης. Είναι τα δύο bootcamp. Ναι, τα δύο bootcamp και μετά έρχεται το live, το οποίο είναι 21 Ιουνίου στο Κιλκής, είναι η ημέρα απελευθέρωσης του Κιλκής. Μία από τις πιο μακροβιότερες μάχες στην ελληνική ιστορία, ψάξτε το, η μάχη του Κιλκής. Μάχη Κιλκής-Λαχανά είναι Β' Βαλκανικό, 1913. Ναι, πρέπει να είναι Β' Βαλκανικό με τους Βούλγαρους όταν έγινε ανακατάληψη της Θεσσαλονίκης από τους Έλληνες. Από τις πιο πολύνεκρες μάχες. 3 μέρες κράτησε. Και ήταν πολύ νεκροί γιατί έχουμε, θα κάνουμε και τώρα λίγο φυσική, έχουμε θερινό ηλιοστάσιο, οπότε πάλευαν. Μάχονταν, πάλευαν, πάμε λίγο αντρίλα. Ουσιαστικά όποτε είχε φως όλη τη μέρα, και επειδή η νύχτα είναι, ξέρω εγώ πόσες ώρες είναι, 5-6 ώρες, ίσα-ίσα μάζευαν νεκρούς και πληγωμένους και ξανά από την αρχή. Οπότε είναι από τις πιο πολύνεκρες μάχες στην ελληνική ιστορία. Η μάχη Κιλκής Λαχανά. Εγώ έτυχα στις παρελάσεις τις δύο, 25 Μαρτίου και 21 Ιουνίου. Αστεία εμπειρία στο σχολείο. Πάντα για δημοτικό θα πάμε και στο γυμνάσιο Λύκειο. Δεν θυμάμαι πολλά. Θυμάμαι ότι η δασκάλα στην Πέμπτη Δημοτικού με είχε ξεσκίσει και με είχε ξεφτυλίσει επειδή όταν κατάλαβα, ήταν καλή καθηγήτρια. Έτσι μιλάνε οι άνθρωποι για τους κακοποιητές τους. Για συνέχισε. Εγώ την αγαπώ. Λοιπόν, με είχε κράξει πολύ επειδή όταν είπα να φέρει ένα βιβλίο, είχα φέρει βιβλίο για να διαβάσουμε ένα μέρος του βιβλίου που μας άρεσε. Θυμάσαι τη βιβλίο τύπου. Είχα φέρει το Χάρι Πότερ και το τελευταίο. Τότε είχε πρωτοβγεί η Κλήρη του Θανάτου. Χάρι Πότερ και η Κλήρη του Θανάτου. Και είχα διαβάσει ένα απόσπασμα που μου άρεσε, τουλάχιστον τότε σκεφτόμουν ότι μου άρεσε. Της φάνηκε πολύ παράξενο και αυτό τώρα που έφερα τι βιβλίο είναι. Και είναι αυτό τώρα παράδειγμα για παιδιά. Επειδή είχε και το Κλήρη του Θανάτου, μπορεί να νόμιζε η καθηγήτρια κατάλαβε ότι ήταν κάνα σατανικό, βιβλίο. Σαν το μέσο κόσμο που πίστεψε για το τραγούδι της Ιρλανδίας φέτος. Ναι. Ότι είναι του σατανά. Κοίτα, δεν ξέρω, μου φάνηκε και κακόγουστο αυτό, δεν ξέρω. Με τρόμαξε πολύ. Δεν είναι ότι πώς να το πω, σατανικό οτιδήποτε. Κυρίως ότι με τρόμαξε αυτό. Από εκεί και πέρα, θυμάμαι ότι είχε γίνει ένας ψιλοχαμός viral, γιατί στην έκτη δημοτικού μας έδωσαν βιβλία βιολογίας και για κάποιο λόγο από το πρώτο μάθημα τα είχαμε γυρίσει όλα στο τελευταίο κεφάλαιο που ήταν το αναπαραγωγικό σύστημα. Το θυμάμαι, πω. Ναι, που βλέπαμε το εσωτερικό του εδίου, γραφικά όμως, έτσι, και το πέος και γελούσαμε. Επειδή περίσευε έξω, ξέρω εγώ, έκανε. Όχι έξω το βιβλίο το πέος, εννοώ στη φωτογραφία, το σχήμα, ρε παιδί μου. Twist αστεία, κατάλαβες. Εγώ θυμάμαι ότι στη δικιά μου την τάξη ήταν η μόνη φορά που όλα τα παιδιά σηκώνανε το χέρι για να διαβάσουν την παράγραφο που έλεγε για τους όρχες. Και δηλαδή... Ναι, και χασκογελούσαν, λέγανε οι όρχες. Μαλάκα, κοίτα πώς είναι, ναι, αυτό. Και είναι οι ίδιοι που μετά από 5-6 χρόνια θα είναι. Τι είναι το προφυλακτικό. Γιατί να το χρησιμοποιήσω. Γιατί το έβαλα στη μύτη μου. Λοιπόν. Μάλιστα, οπότε αυτά πάνω κάτω για το δημοτικό. Ναι. Περίπου αυτά, εντάξει, γειτονιά τώρα κλασικά. Για τα περιστατικά bullying στο σχολείο. Κοίτα, είμαστε μία πόλη που είναι καθαρά, ρε παιδί μου, επαρχία. Οπότε υπάρχει πολύ ματσίλα και σίγουρα πολύ αντρίλα και τα σχετικά. Οπότε σίγουρα υπήρχαν, αλλά ήταν του τύπου.
Ή τα λέγαμε εμείς πειράγματα, ή τα λέγαμε ότι έλα τώρα πλάκα σε κάνω χαβαλέ. Κυρίως εμάς, και αυτό το κατάλαβα αργότερα και στο γυμνάσιο και στο λύκειο, θα αναφέρουμε και αυτό, επειδή ήμασταν το καλό σχολείο, γινόταν πιο έξυπνα και πιο εκλεπτισμένα το bullying. Δηλαδή δεν ήμασταν να παλεύουμε ή να κάνουμε. Εμάς γινόταν πιο πολύ bullying στους βαθμούς, το ότι δεν είσαι τόσο έξυπνος, του τύπου σχολεία και του τύπου. Καλά τώρα, πώς και δεν πήγες καλά εσύ στο τεστ που τα πηγαίνεις συχνά καλά όταν σηκώνεις το χέρι. Είχε τέτοιο, εντάξει, λεκτικό bullying, αν θα μπορούσαμε να πεταχτεί κάτω από κάποιο στα καφέ. Ευαίσθητοι όλοι. Οπότε ναι, υπήρχε αυτό. Όχι, δεν θα πεταχτεί κανένας. Δηλαδή, τι συμβαίνει με σένα σήμερα. Κανένας δεν θα πεταχτεί. Σαν αυτό που λέγανε ποιος θα πάρει το πουσιολόγιο στο γυμνάσιο. Ναι, αυτό. Μπαίνουμε στο γυμνάσιο. Εφηβεία. Ναι, εφηβεία. Ορμόνες. Διάθεση και ορέξεις στο Θεό. Εντάξει. Στο Θεό αφιερωνόμαστε. Γενικά, πάμε στις 3 τάξεις του γυμνασίου. Πρώτη, Δευτέρα, Τρίτη γυμνασίου. Ναι. Τι θυμάσαι, τι αλλαγές δηλαδή είχες βιώσει σαν Κωνσταντίνος, σαν μαθητής και σαν παιδί γενικότερα? Εντάξει, αρκετό σοκ, γιατί νιώσα ότι άλλαζα επίπεδο, ρε παιδί μου. Και σε γνώσεις και σε ασχολίες. Άρχιζα να γίνομαι high class φλόρος ξαφνικά. Ναι, ξαφνικά έγινα πλούσιος φλόρος, ξέρω εγώ, ή τουλάχιστον το έπαιζα πλούσιος φλόρος. Όχι, ήταν πιο πολύ του τύπου ότι μαθαίναμε πολλά καινούρια πράγματα, τουλάχιστον φαινόταν τότε. Οι καθηγητές μας συμπεριφέρονταν πιο σοβαρά και υπήρχε και ένας μεγαλύτερος ανταγωνισμός για μαθήματα, παύλα, ρε παιδί μου, τέτοιο. Επίσης, επειδή είμαστε και πιο μικροί που εμείς ήμασταν, ήρθαν από άλλα δημοτικά, επειδή έχουμε ξέρω εγώ 10 δημοτικά στο Κιλκής και 3 γυμνάσια εδώ και πολλά χρόνια, ξεφτύλα κανονική, και οπότε γνώρισα καινούργια άτομα και έκανα καινούργιες παρέες. Οπότε κρατάω και αυτό σαν ωραίο πράγμα. Εντάξει, μετά τους περισσότερους σπάσαμε, γιατί ξέρω εγώ εφηβεία, αλλά ναι, αυτό. Στο θέμα των βαθμών, της μελέτης, δεχόσουν κάποια πίεση από το σπίτι? Γιατί θέλω να σε ρωτήσω εξ αρχής ότι στο δημοτικό, ας πούμε, πάρα πολλοί δάσκαλοι προσπαθούν να μας μάθουν να διαβάζουμε. Αυτό ήταν κάτι το οποίο εσύ το απέκτησες στο σχολείο ή το έμαθες και στο σπίτι σου? Όχι, το έμαθα και στο σπίτι, αλλά δεν νιώθω ότι ποτέ πήρα έτσι τρομερή πίεση από τους γονείς. Απλά με βοηθούσαν αρκετά, τουλάχιστον δηλαδή θυμάμαι στις πρώτες τάξεις του δημοτικού οι γονείς πρέπει να άφησαν αίμα για να... Γιατί θυμάμαι ότι διάβαζα πολύ αργά, έκανα πολύ αργή ανάγνωση και άργησα να μάθω να διαβάζω γρήγορα. Μέχρι να αφιερωθώ στο Θεό. Αυτό με κλασικά έτσι, hashtag Θεός. Προφανώς σε σχέση όπως ήμουν στο δημοτικό, στο γυμνάσιο και στο λύκειο έπεσα. Τύπου, εντάξει, δεν ήμουνα το 20, ήμουνα 18 και κάτι, κάποια στιγμή έφτασα και 19 και κάτι. Αλλά... ναι, εντάξει, ήρεμα. Don't get wet, I'm your boss. Hugo boss. Χωρίς λόγο. Λοιπόν, οπότε ναι. Παιδιά, δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Hey. Δηλαδή, να του λέω τώρα εγώ μια ιστορία. Δεν θυμάμαι. Είχα πάει κάπου σε μια παρέα, σε ένα ψιστήρι. Ναι. Και ένας απίστευτος βλάκας, ας πούμε, στην παρέα, άρχισε να μου κάνει πάρα πολύ αδιάκριτες ερωτήσεις χωρίς να με γνωρίζει. Σεξουαλικού περιεχομένου. Πρέπει να μου έχεις πει. Για συνέχεια. By the way, να πω, κορίτσια, άμα αυτό ποτέ σας συμβεί, το ξέρουμε όλοι, είναι της πάση γνωστό. Πείτε την αλήθεια. Το κάνει γιατί απλά σας γουστάρει και θέλει να σας φέρει σε μια δύσκολη θέση για να... ναι, δηλαδή δεν είναι καλό. Τέλος πάντων, και το λέω εγώ αυτό στον Φασουλάκο, είμαι σε ένα open και η γυναίκα μου λέει «Μα τι συμπεριφορά είναι αυτή? Δηλαδή κι εγώ που είμαι άνδρας δεν θα το ρωτούσα ποτέ σε κάποιον». Τέλος πάντων, ναι, ότι... Εγώ ρωτάω τι τύπο αίματος έχεις, για να ξέρω γενικά άμα γίνει τίποτα. Γιατί αγχώνομαι. Και να ξέρω. Αυτό, ξεκάθαρα. Οπότε, ναι, τι είχες ρωτήσει πριν? Σε είχα ρωτήσει γενικά, αυτή την ερώτηση την έκανα πριν για τη μελέτη και το διάβασμα, γιατί ήθελα να το καταλήξω. Πότε ξεκίνησες να διαβάζεις μόνος, χωρίς να σε βοηθάνε οι γονείς? Λύκειο πρακτικά. Δηλαδή εκεί Δευτέρα Λυκείου που απέκτησα και λίγο, ξέρεις, του τύπου ότι εγώ θέλω να ασχοληθώ με αυτό. Μ' άρεσε η φυσική, είχα διαλέξει τότε το φυσικό, μου άρεσε πολύ αστρονομία, αστροφυσική και ασχολιόμουν full με αυτό. Τουλάχιστον στην πρώτη Λυκείου ήταν πιο σοβαρά. Στην Δευτέρα Λυκείου έδωσα κυρίως βάση στις κατευθύνσεις και διαβαστερό παιδί, αλλά και παρθένος ήμουν τότε. Είχα ξεκινήσει μόνος μου, ενώ οι άλλοι πήγαιναν φροντιστήρια. Κάποιοι πήγαιναν από τη Δευτέρα Λυκείου φροντιστήρια για την ύλη της Τρίτης Λυκείου. Πιθανόν αυτή. Εγώ είχα βρει και μου είχαν πάρει. Ή όχι, το είχα ζητήσει εγώ. Είναι σημαντικό να το λέμε αυτό. Είχα ζητήσει εγώ να μου πάρουν για τα μαθηματικά
Και είχα ξεκινήσει εκεί προς το τέλος της Δευτέρας Λυκείου να διαβάζω τη θεωρία στο βοήθημα και να λύνω ασκήσεις. Είχαμε τότε εμείς μηγαδικούς. Είμαι ο τελευταίος, το παλιό σύστημα, που για μας είναι το τωρινό, ναι, που δίναμε 6 μαθήματα που είχα διαβάσει. Είχαμε στην αρχή τότε μηγαδική ανάλυση. Και διάβασα μόνο μηχανική ανάλυση, λίγο που ήμασταν και πιο χαλαρά, προς το τέλος της Δευτέρας Λυκείου. Ανώμαλος άνθρωπος, δηλαδή, ναι, οκ. Και θυμάμαι, είχε πάθει πλάκα και ο καθηγητής μου όταν πήγα στα φροντιστήρια μετά, όταν ξεκίνησε το καλοκαίρι, που είχα μάθει μόνο μηγαδική ανάλυση. Άλλοι πήγαιναν έξω και εγώ μηγαδική ανάλυση. Ένα άλλο flex που δεν το περίμενε ποτέ κανένα. Ναι, κάποιοι είχαν φανταστικούς φίλους, εγώ είχα φανταστικούς αριθμούς. Μάλιστα. Άρα αυτές ήταν οι αλλαγές στο γυμνάσιο. Στο γυμνάσιο και στο Λύκειο, ναι, ρε παιδί, εντάξει. Μίλησε μου γενικά για τις πρώτες σου έτσι εμπειρίες στα φλερτ. Πώς, ας πούμε, γνώρισες άτομα, κοπέλες, πώς έκανες κάποια προσέγγιση, σου κάνανε εκείνες. Πώς να το πω, δεν το είχα καθόλου. Του τύπου ήμουν αυτό, το ότι πρώτα θα γίνει φίλη μου, πολύ καλή μου φίλη, και λογικά θα μείνουμε εκεί πέρα. Α, δεν είχες φανταστεί. Καλά, δεν είχες φανταστεί. Φανταζόμουν διάφορα εγώ γενικά. Εσύ φανταζόσου να τη βγάζει ραντεβού και να μιλάτε για μεγαδικούς. Μπορεί. Κυρίως αυτό στη φανταστική μου κοπέλα. Αλλά ντρεπόμουν και δεν μου έβγαινε τόσο να πω να μιλήσω ή να φλερτάρω τύπου όπως μπορεί να έκαναν άλλοι φίλοι στην παρέα. Του τύπου, ρε παιδί μου, ότι ήμασταν κάπου έξω σε καφέ ή αργότερα λίγο πιο μεγάλοι σε μπάρι, σε τέτοια. Και να πω ότι θα φύγουν και θα πάνε να μιλήσουν. Είχες αυτή την αθωότητα που έχουν οι περισσότεροι. Ναι. Ή ας πούμε, αν ήταν να γνωρίσω, θα ήταν να πω φίλους, αν ξέρανε κάποια φίλη από την παρέα εκεί πέρα, να πάμε όλοι, να βγούμε πρώτα όλοι για καφέ. Αχ, ναι! Αυτό που κάναμε και το κάνουμε ακόμα κιόλας. Κάποιες φορές, ανάλογα. Εγώ δεν το κάνω. Καθόλου. Μόνο Tinder. Λοιπόν, και ρε παιδί μου, είναι αυτό, το ότι να γνωρίσουμε πρώτα η παρέα και μετά να γίνει κάπως το κονέ. Και ξέρεις, να πεις αυτό το... Κάτσε λίγο. Ρώτα την Μαρία, αν η Ελένη, ξέρω εγώ, ψήνεται. Τυχαία ονόματα, έτσι. Ρώτα. Και γιατί εγώ ενδιαφέρομαι και πες, ποια είναι η γνώμη για τον Κωνσταντίνο αυτό, ξέρω εγώ. Πότε, τι έχεις πει τώρα, ρε εσύ. Εντάξει, αυτό κάναμε. Πώς, σε αυτές τις cringy καφετέριες που νομίζω είναι. Λες και έχει χτιστεί μια καφετέρια μόνο για αυτό το σκοπό. Ναι. Είχαμε, νομίζω, 2-3 καφετέριες έτσι στο Κιλκής, οι οποίες ανατακτά χρονικά διαστήματα αλλάζουν όνομα, αλλά η ιδιότητα παραμένει η ίδια. Υπάρχει αυτό, ναι. Και είναι και όλα και αυτό το φοβάται τώρα αυτό, γιατί πάλι ξανά έκατσε η Φρίντα, ναι. 2 μέτρα άνθρωπος και φοβάται τα 25 εκατοστά σκυλί μου. Ναι. Και είναι όντως το σκυλί μου, δεν είναι κάποιο nickname για. Οποιοδήποτε άνδρας θα φοβόταν 25 εκατοστά κάτι. Έλα να τους μπρώξω, έλα αγάπη μου, πήγαινε πιο μπροστά. Κάτσε πίσω, μην φοβάσαι, κάτσε πίσω. Μπράβο. Εντάξει. Αυτό, ναι. Σε αυτές... Άνετε στην κάμερα, Σε αυτές τις καφετέριες επίσης. Ναι. Εγώ θυμάμαι ότι, δηλαδή, είχε τύχει στο γυμνάσιο. Εσύ ήσουν αθώος, ρε παιδί μου, λες, μέχρι το γυμνάσιο, ναι. Ναι. Πότε άρχισες να ξεθαρεύεις? Λογικά πριν από ένα εξάμηνο, θα μου πει. Όχι, δεν ξέρω αν έχω ακόμα ξεθαρέψει. Είμαι στη φάση της ζωής μου που αρχίζω να καταλαβαίνω τα κάπως υποσυνείδητα μηνύματα που μπορεί να μου πετάξει κάποια γυναίκα. Τώρα πια. Αλλά τότε σίγουρα όχι. Ας πούμε, ξεθάρεψα λίγο και με το stand-up που με βοήθησε και το πώς είναι ο χώρος εκεί πέρα και τον τρόπο που μιλάμε οι κομικοί μεταξύ μας. Δηλαδή, θεωρώ ότι εκεί μετά το 17, 18, 19, όταν άρχισα περισσότερο, βοήθησε αυτό, θεωρώ. Καμιά φορά όμως δεν έχεις περάσει και αυτή τη φάση, εγώ την έχω περάσει, που μιλάς και νιώθεις ότι πρέπει να φτάσεις πιο γρήγορα στο punch, ακόμα και όταν είσαι εκτός σκηνής, με άτομα. Ναι, ξεκάθαρα. Όπως και τώρα ακόμα μπορεί να είναι. Στα προσωπικά σου το κάνεις? Ναι, κάποιες φορές ναι. Όταν είναι να φλερτάρω. Καλά, εντάξει, να φλερτάρω, κατάλαβες. Να πούμε λίγο, να μιλήσουμε, να πούμε να γιάσει μια κοπέλα αυτό. Όχι ότι δεν μας λένε γεια, εννοώ ότι εγώ δεν μπορώ αυτό. Καμιά φορά, τουλάχιστον σε τύπου πρώτα ραντεβού, γράφω από πριν αστεία, ετοιμάζω θεματολογίες. Ναι, στο μυαλό μου ετοιμάζω θεματολογίες. Ναι. Πιάνω. Καλά, εγώ το έχω ως overthinking, βέβαια, που είναι θέμα. Κάνεις overthinking, Ναι, πολύ. Μα είναι ο λόγος που δεν μιλούσα. Π.χ. σε κοπέλες ή γενικότερα και σε παρέες να γνωρίσω άτομα, αγόρια, κορίτσια. Δεν ήξερα πώς να πω, να πλησιάσω, να πω κάτι καλό, κάτι έξυπνο, κάτι αστείο, κάπως, ρε παιδί μου, και μην πω χαζομάρα. Το overthinking το έχεις ακόμη? Ναι. Ναι, σε κάποια πράγματα ναι, βέβαια το έχω λίγο ξεπεράσει με την ψυχοθεραπεία, αλλά είναι σε φάση που νομίζω πηγαίνει καλά τώρα πια. Άρα λοιπόν το overthinking εσένα σε προστάτεψε τελικά ή σε έκανε χειρότερα? Σε κάποια πράγματα ίσως με έκανε χειρότερα.
δηλαδή σε όλα, αλλά νομίζω ότι προστάτευσε, ρε παιδί μου, γιατί πρακτικά δεν έκανα τίποτα. Δηλαδή δεν πήγαινα να μιλήσω, οπότε δεν έτρωγα άκυρο. Ή τουλάχιστον μπορεί να έτρωγα στο μυαλό μου από το overthinking. Δεν πήγαινα να μιλήσω σε παρέες, σε παιδιά, άσχετα αν είναι τα αγόρια κορίτσια, οπότε δεν. Πρακτικά με προστάτευε από... Στο μυαλό μου που είχα την αποτυχία. Αυτό ήταν που φοβόμουν. Ναι, είναι βασικό αυτό. Η αποτυχία ή έστω η απογοήτευση, το άκυρο. Το άκυρο είτε σε εγκομενικό είτε σε παρεΐστικο, να το πω αυτό. Οπότε ναι. Τι θα έλεγες στον μικρό Κωνσταντίνο Φασουλάκο? Είτε στο δημοτικό, είτε στο γυμνάσιο, είτε στο λύκειο. Διάλεξε εσύ μια περίοδο που θα ήθελες να σου δώσει μια συμβουλή. Χρονικά δεν ξέρω πότε, αλλά εκεί στο γυμνάσιο, λύκειο να ψηλώσει περισσότερο. Δηλαδή. Που ήθελα κι άλλο. Εγώ ήθελα να φτάσω 2 μέτρα. Είμαι 92, αλλά ήθελα να φτάσω 2 μέτρα. Αυτή τη συμβουλή θα έδινε. Που είναι πάρα πολύ πρακτική. Τραβήξου γενικά. Όχι τύπου Botox. Ενώ τραβήξου, δηλαδή κάνει κι άλλο γυμναστική, κάνει κι άλλο μπάσκετ. Αλλά όχι, κοίτα τώρα πέρα την πλάκα. Σοβαρά δεν ξέρω τι θα μπορούσα να δω. Είναι κάτι που το συζητούσα και στη ψυχοθεραπεία. Η προτροπή, ρε παιδί μου, όσο μπορεί, κάνε embrace τον παλιό Κωνσταντίνο, αν μπορούμε να το πούμε έτσι. Πρέπει, ρε παιδί μου, να δεις, γιατί φαινόταν σαν να κατηγορώ τον παλιό με αυτό. Οπότε υπήρχε αρκετά αυτό, του τύπου ότι παλιότερα ήμουνα πιο ντροπαλός. Γιατί ήμουνα τόσο ντροπαλός, γιατί είμαι τόσο χαζός και ήμουν τόσο ντροπαλός. Δηλαδή υπήρχε αυτό το κατηγορηματικό. Το έκρινες πολύ. Το έκρινα πολύ. Υπάρχει. Και ίσως, ακόμα, μου είχε φύγει λίγο, αλλά ίσως το κρίνω κι ακόμα σε κάποιες περιπτώσεις. Κυρίως όταν γυρνάω εκκλητικής και τα ξαναθυμάμαι όλα και με πιάνει το PTSD. Να μην παίρνει τόσο της μετρητής πράγματα που του λέγαν οι άλλοι. Κυρίως στο ευρύτερο κοινωνικό περιβάλλον, όχι τόσο οι γονείς. Οι γονείς ήταν γενικά μαζί μου. Δηλαδή συμμαθητές, κάνας συγγενής, κάνας βλάκας συγγενής, κάνας βλάκας γνωστός του κοινωνικού οικογενειακού περιβάλλοντος, κάτι τέτοιο, ας πούμε. Υπήρχε κάτι που πίστευες στο σχολείο και τώρα πια δεν ισχύει? Λες πω, ότι πίστευα όταν ήμουν μικρός. Τι να σου πω τώρα, μπορούμε να πάμε οπουδήποτε. Δηλαδή, μπορώ να σου πω για το Θεό που είπα πριν. Για το Θεό. Είπα απευθείας Θεό. Ναι, για το Θεό, ότι πίστευες στο Θεό. Όχι, εντάξει, κοίτα, αυτό το... Έπεσε και το μπλοκάκι μου, συγκλονίστηκε, ναι. Είναι θεόσταλτο. Μην μιλάμε για το Θεό, μην το μοιάμε στο στόμα μας. Κοίτα, επειδή υπάρχει πιο πολύ σαν ερώτηση αυτό, λόγω και του stand-up μπορεί να αναφέρω τα κείμενα για την ψαλτική και αυτά. Ναι, γιατί ξέχασα να το αναφέρω ότι ο Κωνσταντίνος είναι και ψάλτης. Εντάξει, το ψάλτη σχετικό είναι εκεί, γιατί ας πούμε τώρα είχα να ψάλω κάνα εξάμηνο και πήγα τώρα στο Πάσχα μόνο στην εκκλησία και έψαλα μόνο το. Καλά, ψάλινο, εντάξει. Δεύτερες, τρίτες φωνές κάνω από πίσω, γιατί δεν έχω κάνει πρακτικά μαθήματα, δεν έχω πάρει κάποιο πτυχίο τύπου βυζαντινής μουσικής και αυτά. Ό,τι έχω μάθει από παλιά όλα αυτά τα χρόνια που πήγαινα. Από τι ηλικία? Δεν θυμάμαι πότε με πήγε η γιαγιά μου έτσι και πήγαινα και καθόμουν στο ψαλτήρι, τύπου 4-5 χρονών. Δηλαδή πήγαινα από μικρός. Απλά έκατσα, είχαμε εκεί λίγο τους γνωστούς και αυτά που γνωριζόμασταν από Κιλκής και με πήρανε, ας πούμε, και έμαθα πρακτικά ακουστικά πιο πολύ. Και πια τα περισσότερα δεν τα πετυχαίνω. Δηλαδή και εγώ είμαι παράφωνος σε κάποια πράγματα. Και είμαι πιο πολύ πάλι εδώ, είναι αυτό που έλεγα πριν για το δημοτικό, ότι με έχουν για τα πρακτικά. Δηλαδή δεν ψέλνω καλά, αλλά μπορώ να διαβάσω όποτε χρειάζεται τους ψαλμούς, ο αναγνώστης, γιατί υπάρχει και το μέρος του αναγνώστη. Άρα παλιότερα ήσουν πιο πολύ, ας πούμε, φανατικός. Ναι, πηγαίνω πιο πολύ. Εντάξει, ως πιο μικρός μου πήγαιναν οι γονείς μου φουλ. Δηλαδή έλεγε θα πάμε εκκλησία Κυριακή, θα πάμε γενικά. Και εμένα με πηγαίνανε, απλώς στο ρωτάω γιατί εγώ, ας πούμε, παλιά πήγαινα εντός πολλών εισαγωγικών αναγκαστικά λόγω της παράδοσης και λόγω του ότι όλη η οικογένειά μου ήταν εκεί. Απλώς θέλω να σου πω ότι τώρα που έχω μεγαλώσει, τώρα πια αισθάνομαι πιο έτοιμη να αγκαλιάσω και να κατανοήσω ότι θα πει πνευματικότητα ουσιαστική. Γιατί νομίζω ότι στο σχολείο, διορθώστε με, δεν μπορούσαν εύκολα να μας μεταδώσουν και να μας δώσουν να καταλάβουμε τι πραγματικά είναι η πνευματικότητα. Εκτός από λίγους καθηγητές που ήταν όντως πιο καταρτισμένοι. Κατάλαβες τι εννοώ? Ναι. Γιατί όταν εμένα με ρωτάνε αν πιστεύω, δεν απαντάω σε αυτό. Δηλαδή, ή αν απαντήσω θα πω πάντα ότι προσπαθώ. Γιατί είναι, ξέρεις, κλασικά μια προσπάθεια. Δηλαδή να πω ότι ναι, πιστεύω, αλλά ξέρω εγώ, σύμφωνα με τους κανόνες της Εκκλησίας, δεν νηστεύω. Όποτε πρέπει, Τετάρτες, Παρασκευές ή δεν ξέρω κι εγώ, τις 40-50 μέρες των Χριστουγέννων, του Πάσχα και αυτά. Οπότε λέω ότι προσπαθώ γιατί κι εγώ ακόμα το ψάχνω. Κάνεις casting καθηγητών. Okay. Τι θα τους ρωτούσες για να τους προσλάβεις σε ένα σχολείο?
Μπορεί να είναι σοβαρό, μπορεί να είναι και ό,τι σου ρίχνει στο κεφάλι. Wow, αυτό δεν το, κάτσε, δεν το περίμενα. Κάνω casting, οκ. Εγώ, ας πούμε, που είμαι καθηγήτρια. Ναι. Μου κάνετε μια στροφή λίγα να σας δω. Κυρίως τους άντρες καθηγητές. Η στροφή είναι σημαντική γιατί κάθε φορά όταν έγραφε κάποιος στον πίνακα, όλοι κοιτούσαμε σε ένα σημείο. Κυρίως αυτό. Θα του πω κάνει μια στροφή για να δω πώς είναι όταν αστράφτει φαλιάρα, άμα γυρίσει ο καθηγητής. Γιατί εμείς παλιά είχαμε λίγο αυτά. Εντάξει, δεν τα πρόλαβα τόσο πολύ, αλλά μπορεί να υπήρχε κάνα τέτοιο. Πώς έχεις αλλάξει μέσα στα χρόνια χάρη στο σχολείο, ή στις εμπειρίες σου με το σχολείο, από το σχολείο? Κάτσε, αν με βοήθησε να αλλάξω το σχολείο ή αν με βοήθησε να. Δεν ξέρω αν απαραίτητα με βοήθησε να αλλάξει το σχολείο αυτό καθ' αυτό, δηλαδή τουλάχιστον το γυμνάσιο και το λύκειο. Γιατί νιώθω ότι τουλάχιστον είχα και κάποια διαφορετικά πράγματα πάνω μου, τα οποία τα άλλαξα με τον καιρό, κυρίως στο πανεπιστήμιο και στον τρόπο που κοινωνικοποιούμουν μετά. Το ότι ήρθα Θεσσαλονίκη και γνώρισα αρκετό κόσμο μετά, άλλαξε τους ορίζοντες για αυτά που σκεφτόμουν ή που είχα στο μυαλό μου σαν τέτοια. Τι να σου πω, τώρα, αν με ρωτούσε σε κάποιο θέμα, μπορεί να είχα πιο συντηρητικές απόψεις σε σχέση με τώρα. Ακριβώς εκεί ήθελα να το πάω και ήθελα να σε ρωτήσω κιόλας. Επειδή γεννήθηκε. Είναι αριστερός, με το που ήρθα, με το που έκανα. Βασικά κάνεις παρέα με τον Κατζόλη, οπότε. It's suspicious. Επειδή μεγάλωσες στο Κιλκής, εντάξει. Εγώ μεγάλωσα στη Λάρισα, πάρα πολλές στερεοτυπικές απόψεις και ό,τι μπορείς να φανταστείς μας είχαν περάσει. Πολύ, ναι. Θυμάσαι τον εαυτό σου να εκφράζεται στα αρνητικά του, δηλαδή είχες κλάψει ποτέ? Όχι μόνο σου, άντεχες να κλαις ή το είχες ενοχοποιημένο? Π.χ. αν γινόταν κάτι μπροστά σε κόσμο. Όχι τόσο. Ή αν μου ερχόταν να κλάψω, μπορεί να έκανα κάτι και να προσπαθούσα π.χ. να φύγω από. Τώρα δεν μπορώ να θυμηθώ. Όχι. Ίσως μια φορά κάπου είχαμε μαλώσει κάτι με κάτι μαθητές, δεν θυμάμαι ακριβώς. Και θυμάμαι ότι απλά ζήτησα να φύγω από την τάξη, γιατί κάπως είχα βουρκώσει και επειδή δεν ήθελα να με δουν οι άλλοι. Απλά έφυγα και πήγα, έκλαψα λίγο στην τουαλέτα, σαν σωστός άνδρας, και ξαναγύρισα με τοξική αρενοπότητα. Αυτήν τότε στο γυμνάσιο τοξική αρενοπότητα αυτό. Αυτό έχει αλλάξει τώρα, δηλαδή τώρα ανοίγω τη βρύση πριν κλάψω για να με ακούσουν έξω. Μπορεί, ανάλογα. Δηλαδή αναγνωρίζεις κάποια πράγματα τα οποία πια τα έχεις δουλέψει και λες να σου πω κάτι, εγώ παρόλο που είμαι αγόρι στην Ελλάδα και έχουν περάσει πάρα πολλά στερεότυπα στην αντίληψή μου, προσπαθώ σιγά σιγά να τα αποβάλω και να δουλέψω πάνω σε αυτά. Ναι, ρε παιδί μου, εντάξει, τώρα άμα τύχει να κλάψω ή να δω κάτι ή να σκεφτώ κάτι και να μου έρθει να βουρκώσω, θα το δω σε κάτι πιο απελευθερωτικό. Του τύπου τώρα θα σκεφτώ να κάνω την ερώτηση στον εαυτό μου γιατί τώρα, ας πούμε, στεναχωρήθηκα σε τέτοιο σημείο που βούρκωσα και μετά πειράζει που βούρκωσα ή έκλαψα. Και αν ναι, γιατί, ή αν με πειράζει, αν δεν με πειράζει. Οπότε τρομερό αυτό. Λίγο, ναι, είναι αυτό. Το ότι κάνεις ερωτήσεις, ρε παιδί μου. Κάνεις 2-3 ερωτήσεις. Πώς κάνουμε στο stand-up για ένα θέμα? Είναι αυτό το γιατί, το πώς. Έχετε παρατηρήσει γιατί κλαίμε? Γιατί κλαίμε οι κομικοί καμιά φορά. Ίσως επειδή δεν πήγαν τα αστεία καλά. Είμαστε σε ένα live και σηκώνεται ο τραγουδιστής πάνω και λέει: Τώρα θέλω να χτυπήσουμε όλοι παλαμάκια. Δεν χτυπάει κανένας. Ακολουθεί σιγή και λέει: Ωραία, σιγή. Και εγώ είμαι σε φάση: Πού να κάνεις και stand-up, αδερφέ? Ξέρεις ποιο είναι το περίεργο? Σε εμάς, άμα πούμε κάτι του τύπου, να σου πω, ποιος από εδώ πέρα μέσα είναι από επαρχία π.χ., κάποιος θα χειροκροτήσει. Το θέμα είναι εμάς μετά στα αστεία που δεν χειροκροτάνε ή δεν γελάνε. Δηλαδή σε αυτόν έτυχε το αντίθετο. Ισχύει, μάνα. Δεν ξέρω τι είναι χειρότερο. Κλείνοντας αυτό το φανταστικό επεισόδιο, θέλω να μου πεις καλύτερη και χειρότερη εμπειρία στο σχολείο. Εντάξει, καλύτερη τώρα δεν έχω απαραίτητα. Δεν θυμάμαι, ας πούμε, έτσι τρομερά πράγματα. Ίσως, δεν ξέρω, θα μπορούσα να πω καλύτερη εμπειρία εκδρομές. Που κάποιες εκδρομές σε εμάς στο Κιλκής δεν ήταν να μας πάνε κάπου. Εκδρομή κάναμε έξω στο προαύλιο, επειδή δεν ήθελα να μας πάνε κάπου. Είχαμε μεγάλο προαύλιο, είχαμε χωράφια, εκεί με καπνά έχουμε εμείς. Και ναρκωτικά και καζίνο, ξέρω εγώ τώρα πια. Και πάνε τα παιδάκια από μικρά. Γιατί έτσι αυτό συνέβαινε στην γενιά μου, δεν ξέρω αν συμβαίνει ακόμα. Όταν γινόμαστε 18, επειδή μπορούμε να πάμε, κάποιοι πολλοί πηγαίνανε πάνω στα Σκόπια, Γεύγελη. Ναι, για καζίνο. Αντί να πάνε, πρώτη φορά να κάνουν σεξ, ξέρω εγώ, ή να πιούν ή να κάνουν, πηγαίνανε στο καζίνο και παίζανε, ξέρω εγώ, φρουτάκια ή κάνα κουλοχέρι, κάνα. Ούτε σκιάθος, ούτε τίποτα. Τίποτα. Τι σκιάθος, ρε. Τι σκιάθος τώρα, σιγάρε. Κάπως έτσι. Έχει καλή βαθμή, είναι μια καλή εμπειρία. Και όταν σε κάνουν και κοπλιμέντα οι καθηγητές ή στους γονείς βασικά, το πόσο καλό παιδί είσαι. Τώρα, κακή εμπειρία, υπάρχει κάτι που είναι σαν κακή εμπειρία.
Διότι είμαστε τρίτη λυκείου, story time, και είναι μεγάλη προσπάθεια από μένα να κάνω story time. Καταλαβαίνεις, και λόγω κωμωδίας δεν κάνω πολλά story. Χωρίς να φτάσει πιο γρήγορα στο punch. Ναι. Είχα μια καθηγήτρια η οποία, παρότι ήμουν καλός μαθητής, δεν με είχε μάθει ποτέ το όνομα. Ναι, με ήξερε με άλλο όνομα. Οι γονείς που πήγαν δεν κατάλαβε ποτέ ποιος ήμουνα, γιατί δεν συμμετείχα πολύ έτσι κι αλλιώς. Συγκεκριμένα είχαμε το ΑΟΔΕ, Αρχές Οργάνωσης και Διοίκησης Επιχειρήσεων. Ήμουνα τεχνολογική. Εγώ μπήκα φυσικό από τεχνολογική. Θα τα πω τώρα όλα. Λοιπόν, οι άλλοι φλόροι βλάκες πηγαίναν και δίναν χημεία και βιολογία. Εγώ πήγα, έκανα ΑΕΠ προγραμματισμό γιατί έβλεπα μπροστά. Ή και όχι, απλά μου φάνηκε πιο εύκολο. Και ΑΟΔΕ, Αρχής Οργάνωσης και Διοίκησης Επιχειρήσεων, ήταν 57-58 σελίδες μάθημα, θεωρία. Το έμαθα απ' έξω. Δεν θυμάμαι τίποτα. Έγραψα 19,5 νομίζω. Ω, μπράβο ρε εσύ. Ξέσκισαν, ναι, πιτσίλησα εκεί στον ΑΟΔΕ, φεύγαν έτσι μετά από το τέτοιο, cancel. Λοιπόν, τι γίνεται, σε αυτό το ΑΟΔΕ είχαμε μια καθηγήτρια. Και μπήκες φυσικό παρόλα αυτά, Ναι, στην πιο δύσκολη σχολή, ας πούμε. Ναι, αλλά είχα φυσική μαθηματικά στην κατεύθυνση, έτσι κι αλλιώς. Απλώς δεν πήγα να κάνω χημεία και βιολογία. Ευτυχώς θα έλεγα εγώ σε κάποια πράγματα. Και με αυτή την καθηγήτρια τι έγινε? Αυτή τώρα τι γίνεται, ήμασταν τεχνολογικοί, οπότε κάποια παιδιά που τους πίεζαν σε εγωγικά οι γονείς τους να μείνουν λύκειο για να μην πάνε παλ, δεν ήταν τόσο καλοί μαθητές και δεν απέδιδαν, να το πω έτσι εισαγωγικά, τόσο καλά. Και αυτό που συμβαίνει είναι ότι σε μια φάση, μετά από πολλές φασαρίες, παράπονα που έκανε η κυρία και αυτά, ένα μαθητή που φαινόταν, ρε παιδί μου, ότι έκανε φασαρία και αυτά, κάτι είπε, κάτι άκουσε λάθος αυτή, δεν θυμάμαι ακριβώς, έγινε χαμός και τον είπε να βγει έξω. Να βγει έξω. Τέλος πάντων, μαλώνανε, λέγανε όχι, εγώ δεν βγαίνω, και είναι στη φάση που ξέρω, ήταν και κάτι με τις απουσίες και κάτι συμβαίνει. Και τελικά με τα πολλά και τα λίγα, γιατί χώθηκαν και λίγοι μαθητές και προσπαθούσαν να ερεμήσουν και την καθηγήτρια, δεν βγήκε έξω. Και το βράδυ που μπήκα λίγο στο ίντερνετ, γιατί με άφηνα μόνο μια ώρα τη μέρα. Στον κυβερνοχώρο του Facebook, βλέπω ότι με τάγκαρε μια συμμαθήτριά μας σε ένα βίντεο το οποίο... Απλά φαντάστηκα ένα τάγκα τώρα, έτσι όπως το είπα. Ναι, με τάγκαρε. Ναι, και τη φάτσα του φασουλάκου. Ένα τάγκα ήταν στη μούρη μου, έτσι ωραίο. Σε βίντεο στο οποίο το είχε ανεβάσει και ήταν αυτή η σκηνή που μάλωνε η καθηγήτρια με το... Ναι, λοιπόν. Και το ανέβασε στο Facebook. Και τάγκαρε πρακτικά όλη την τάξη η κοπέλα αυτή. Και λέω, αχαχα, καλό Ήμουνα τότε φαν του Σεφερλί. Και λέω, εντάξει, τάγκαρε, ας το κάνουμε το like. Τι μπορεί να πάει λάθος. Σοβαρά μιλάς. Κοίτα, με ταγκάρουνε. Είχα ξαφνικά φίλους πολλούς. Πρέπει να κάνω like. Δηλαδή δεν γίνεται, ρε βούστη μου. Και λοιπόν, υπάρχει αυτό. Και την επόμενη μέρα, ενώ είχαμε κάποιο άλλο μάθημα, έρχεται η υποδιευθύντρια, μπαίνει μέσα και αρχίζει να λέει κάποια ονόματα. Εγώ για κάποιο λόγο εκείνη την περίοδο, που ήταν προς το τέλος τρίτη λυκείου, με είχαν μάθει λίγο οι καθηγητές, ήμουνα κάπως το καλό παιδί, άρχισε να λέει τα ονόματα και λέω: τι συμβαίνει εδώ, κάτι περίεργο. Και όταν λέει το όνομά μου, σηκώναμε το χέρι τύπου παρόν, ρε παιδί μου, αλλά δεν είπε κάποιος μέσα από την τάξη. Και μου έκανε παράπονο, τύπου αυτό που σας λέω τώρα είναι σοβαρό, κύριε Βασουλάκο. Και μου είπε και κύριε Φασουλάκη, δεν είπε Κωνσταντίνη κάτι. Γιατί εγώ κάτι σχολίασα αυτό. Κύριε, πολλά ονόματα λέτε, όταν έφτασε στο δικό μου όνομα, γιατί είμαι και φή, ήμουνα πιο κάτω. Και λέει, όλα αυτά που σας είπα στο διευθυντή. Και μαθαίνουμε ότι κάποια, μέσα από γνωστούς, μάλλον ήταν κάποια συμμαθήτρια, όχι από αυτούς που τάγκαρε, από κάποια μικρότερη τάξη, το είπε σε γονέα, ο οποίος γονέας ήταν καθηγητής, και το είπανε μετά στους καθηγητές του σχολείου μας. Και γίνεται της τρελής και μας κατεβάζουν κάτω. Εν τω μεταξύ, το παράδοξο ποιο είναι? Σε αυτό το κολοβίντεο φαίνομαι. Υπάρχει, ρε παιδί μου, είναι η κοπέλα εδώ και τραβάει βίντεο με στην κρυμμένη κασετίνα της και φαίνομαι εγώ και ο συμμαθητής μου, θα το πω, ο Αχιλλέας, που κάθεται δίπλα μου. Και από μπροστά από μας μαλώνει ο μαθητής με την καθηγήτρια. Πρακτικά, δηλαδή, φαίνομαι εγώ με το φίλο μου τον Αχιλλέα, αυτός ο μαθητής και η καθηγήτρια. Αλλά αυτή ήταν τη λίστα του DAC και μας φέραν όλους. Εν τω μεταξύ, επίσης, με κάνουν κυρίως παράπονα εμένα γιατί φαίνομαι κι εγώ στο βίντεο. Εντάξει. Και το περίεργο ποιο είναι? Προσπαθούσαμε να εξηγήσουμε ότι εμείς δεν φταίμε και πολύ. Οι περισσότεροι είχαν πάθει ένα αμόκ, γιατί ξαφνικά μας απειλούσαν ότι όλοι θα φάμε τριήμερες και τετραήμερες αποβολές. Κάποιοι προσπαθούσαν, λογικό ίσως μετά από ένα σημείο, να το ρίξουν στην κοπέλα που το ανέβασε και το τράβηξε η ίδια. Και εγώ ο καημένος χαροπάλευα να εξηγήσω στον 55χρονο, όχι, 60χρονο διευθυντή και τον 55χρονο υποδιευθυντή τι είναι το tag.
Να εξηγήσω αυτό το πράγμα. Η πρώτη μου εμπειρία με το tag. Με το τάγκα. Οι άλλοι τα βγάζανε, εγώ τα έδειχνα. Λοιπόν, και υπήρχε αυτό, ρε παιδί μου, για να προσπαθήσουμε να καταλήξουμε. Τελικά, με τα πολλά και τα λίγα, ο καθένας έλεγε το μακρύ του και το κοντό του, άλλα άρχισαν να κλαίνε κιόλας. Ναι, ρε, γιατί φοβήθηκαν. Κάποιοι είχαν και πιο αυστηρούς γονείς, προφανώς. Τι ρωτήσατε? Και ήταν σε αυτό τη φάση του τύπου, αχ, τι θα με κάνει ο μπαμπάς μου και η μαμά μου, άμα φάω τριήμερη και τετραήμερη. Οπότε, με τα πολλά και τα λίγα, το πήρε και πάνω της λογικό η κοπέλα. Νομίζω έφαγε κάποια αποβολή τύπου τετραήμερο. Ζήτησαν συγγνώμη και αυτά. Οπότε, Το βίντεο κατέβηκε. Κατέβηκε μετά, αλλά το θέμα ποιο είναι? Ο φίλος μου Αχιλλέας δεν το κατέβασαν ποτέ κάτω στο διευθυντή μαζί μου. Ενώ φαίνεται αυτός και είναι ταγκαρισμένος. Δεν ξέρω τι παίχτηκε. Κάνω παρέα αυτό με το φίλο μου τον Αχιλλέα ακόμα. Αλλά δεν ξέρω γιατί ποτέ δεν κατέβηκε κάτω. Δεν ήταν ποτέ στη λίστα. Δεν ξέρω γιατί. Και γελούσαμε με αυτό. Μπορεί να ήταν βίσμα. Όχι, δεν ήταν βίσμα. Απλά για κάποιο λόγο δεν ήταν. Μάλλον, όχι. Ήταν στο βίντεο, αλλά δεν ήταν στο tag. Και απλά έκανα το tag. Ναι. Αυτοί μπορεί να νόμιζαν, ρε, ότι το tag τύπου εσείς μόνοι σας πήγατε και γράψατε τα ονόματά σας, ξέρω εγώ. Μπορεί αυτό να νόμιζαν. Όχι ότι σας έβαλε κάποιος άλλος. Δεν θυμάμαι, ναι. Την κοπέλα την πιάσετε να τη ρωτήσετε για ποιο λόγο το τράβηξε? Για πλάκα. Τότε λέγαμε για πλάκα, γιατί γελούσανε μετά. Δηλαδή, θυμάμαι ότι μας είχαν πει η παρέα εκεί ότι είχαν τραβήξει κάτι σαν βίντεο. Δεν θυμάμαι αν είχα δει και το κινητό τότε. Αλλά υπήρχε, ρε παιδί μου, αυτό το ότι χαχαχαχουχου και την επόμενη μέρα όταν το έμαθαν καθηγητές, όλοι τρέχανε και κλαίγανε. Προσπαθούσαν να το καλύψουν. Οπότε αυτή είναι η χειρότερη παύλα καλύτερη. Να προσέχετε τι βιντεάκια ανεβάζετε, θα πω, στο Instagram και στο TikTok πλέον, γιατί το Facebook, εμένα μια μαθητριά μου είπε πριν από κανένα δίμηνο, κύριε, αυτός είναι τόσο γέρος που βλέπει ειδήσεις στο Facebook. Και εγώ ένιωσα γριά. Επίσης ήταν η ίδια μαθήτρια που με ρώτησε ποια είναι η Μαντόνα και ποιος είναι ο Justin Timberlake. Justin Timberlake, να πω ότι έμπαινα, θα μπαίνω, αυτός και 85 χρονών να φτάσει, είναι από τους αγαπημένους μου. Ναι, me too. Ναι, είναι ωραίος ο Timberlake. Who's your boss? I am your boss. Hugo Boss. Θα κάνεις εσύ την αποφώνηση? Ναι, καλή επιτυχία στο Vidcast, Παύλα Βίντεο, Παύλα YouTube. Καλά να πάει, να έχεις... Λες και μου δίνει ευχές ο παππούς μου είναι. Τα χρόνια του Αβραάμ και τα αγαθά του Ισαάκ. Πάντα ευλογία Κυρίου έλθει αυτού εφημάς. Και αυτό, ρε παιδί μου, να σου πάει καλά η τύχη και η ζωή. Με ένα καλό παιδί. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Φασουλάκο. Αυτό ήταν το επεισόδιο μας, παιδιά. Άμα σας άρεσε, κάντε like και... Subscribe. I am... Τρι. Δείτε τα story της Ακνάκη για να καταλάβετε. I am a tree. Και ό,τι βγει. Κάντε like και ό,τι βγει. Κάντε like και subscribe. Θα αφήσω και κάτω το Instagram το δικό μου, το TikTok, το Instagram και το TikTok. Έχεις TikTok? Ναι, έχω TikTok, έχει η αδελφή μου TikTok. Νομίζω και ο μπαμπάς μου τώρα πια. Ας μην το αναφέρω κάτω στην περιγραφή, νομίζω ότι δεν υπάρχει λόγος. Δεν υπάρχει λόγος, θα σας ταγκάρω τον πατέρα μου κάτω. Φιλάκια πάρα πολλά και να προσέχετε. Bye!